Κάθε ιδιώτης ναυτικός αποτελεί με τις περιπέτειές του μια ξεχωριστή σελίδα στην τοπική μας παράδοση. Οι παλέμαχοι συνταξιούχοι του ΝΑΤ που ξεπερνούν τους 300 συνθέτουν το πολυσέλιδο βιβλίο της ιδιώτικης ναυτιλίας. Είμαστε περήφανοι για την ναυτιλία μας, γιατί σε δύσκολους καιρούς έγραψε τη δική της ιστορία και χρωστάμε πάρα πολλά στους θαλασσοδαρμένους ναυτικούς μας που συνεχίζοντας την ναυτική μας παράδοση συνέβαλαν τα μέγιστα με τις εμπορικές τους δραστηριότητες και τα κερδοφόρα τους ταξίδια στην οικονομική, στην τουριστική αλλά και στην πολιτιστική ανάπτυξη του τόπου μας. Τιμάμε τους ενεργούς και απόμαχους ναυτικούς και ψαράδες του Δήμου Νότιας Κοινουρίας, ο οποίος Δήμος, έχοντας αφετηρία τη θαλασσινή παράδοσή του, συμπεριλαμβάνεται στους προσιτούς για την οικονομική συγκυρία και ποιοτικούς τουριστικούς προορισμούς της Ελλάδας και της Ευρώπης. Η ιστορία του Τυρού και η ζωή των κατοίκων του είναι άμεσα συνδεδεμένη με τη θάλασσα για πάνω από 2.000 χρόνια. Η θάλασσα έζησε τις οικογένειές μας. Η θάλασσα διαμόρφωσε τον πολιτισμό μας. Η θάλασσα έγινε ένα με τις παραδόσεις μας. Για όλους τους παραπάνω λόγους γιορτάζουμε. Είμαι ο γραμματέας του Συλλόγου των Αλλιέων του Τυρού, του Αγγελίκων. Κάνουμε αυτή την εκδήλωση εδώ και 7-8 χρόνια. Έχει επιτυχίες. Φέτος για πρώτη φορά την κάνουμε χωρίς την οικονομική συνδρομή του Δήμου, μόνο με την Περιφερειακή Ενότητα Αρκαδίας, την οποία την ευχαριστούμε. Κατοίκους, χορηγούς και όλους αυτούς που μας βοήθησαν. Βλέπουμε ότι δίνετε δέσματα εδώ στον κόσμο, είναι προσφορά των ψαράδων της περιοχής. Ναι, αυτά είναι όλα προσφορά των ψαράδων και ορισμένων κατοίκων της περιοχής. Όπως κάθε χρόνο και φέτος η γιορτή του ψαρά, όπως βλέπετε όλο τον κόσμο, ευχαριστούμε που μας καλήσατε, εσείς και όλος ο κόσμος. Είστε η τελευταία γυναίκα ψαράς εδώ στην περιοχή, τι όχι, έτσι μάθαμε. Στην τελευταία δεν είμαι, είναι και πιο μικρότερες, αλλά είμαι η μόνη όμως μέχρι στιγμής που είμαι μαζί μέχρι το σκάφος με τον άντρα μου. Πώς είναι εδώ η αλία στην περιοχή, στον Τύρο, που είναι ψαροχώρη? Είναι χάλια. Δύσκολα, ε. Είναι χάλια κάθε χρόνο και χειρότερα. Στα βουνά για μένα, στα βουνά, στα μετρότα. Στα βουνά, μια γερή καθόταν.